out και δύο από λάθος στη δεύτερη παλιά. Προσοχή στη δεύτερη παλιά και πιο μαλακά να βγαίνει η άμυνα. Θα πάμε και στην πλευρά του Ολυμπιακού. Εκεί βρίσκεται ο συνάδελφος ο Γιώργος Μανδύλης. Γιώργο, να συνεχίσουμε τον ρυθμό πιστεύω, καθώς ο Ολυμπιακός ξεκίνησε καλά. Ακριβώς, πολύ ικανοποιημένος ο Κρίστιανσον από το ξεκίνημα του Ολυμπιακού στο πρώτο σετ. Ο Παναθηναϊκός και ο Φρανκ Ντεπέστελε συνεχίζει από τη θέση του σέρβις και πάλι σερβίς με άλμα. Καλή υποδοχή από τον Παπαδημητρίου. Ο Μίλκοβιτς, καταπληκτική επίθεση στη διαγώνια από τον Μίλκοβιτς. Με φοβερή δύναμη χτύπησε την μπάλα ο Σέρβος του Ολυμπιακού. Ο μπλοκ άρχισε πάρα πολύ να κλείσει και βέβαια. Είχε το παράθυρο εκεί ανοιχτό στη διαγώνιο. Άρχισε από τη στιγμή που έφυγε μπορούν να συμβούν. Πρόκειται για δύο εξαιρετικές ομάδες και η διαφορά δεν είναι τέτοια που να είναι απαγορευτική για τον Ολυμπιακό, που εδώ τελειώνει μια επίθεση με τον Τίνε Ουρνάουτ. Πολύ καλό το χτύπημα από τον Σλοβαίνο ακραίο έξω από τον μπλοκ. Θα φανεί πολύ καθαρά στο replay. Είχε ένα ανοιχτό παράθυρο στην ευθεία, το εκμεταλλεύτηκε, πέρασε την μπάλα με το χτύπημα. 20-21 για τον Παναθηναϊκό να σερβίρει για τους ερυθρόλευκους. Σχηματιστό σέρβις με άλμα από τον Χοφ. Βγήκε καλή υποδοχή από τον Παναθηναϊκό. Αγκάμες, καταπληκτική άμυνα από τον Μίλκοβιτς που θα πάρει και την κοντραμπάλα από τον Κουρνέτα και θα τελειώσει τη φάση. Εντυπωσιακός ο Ιβάν Μίλκοβιτς, ισοφαρίζει για τον Ολυμπιακό. Και ξεσηκώνεται όλος ο κόσμος και χειροκροτάει και αυτό, κυρίες και κύριοι, είναι το βόλεϊ. Έτσι το βλέπουν τουλάχιστον στην Ευρώπη και έπρεπε να έρθουν αυτός ο νεαρός κόσμος, οι μαθητές και οι αθλητές του βόλεϊ να παρακολουθήσουν ένα τελικό και να ζήσουμε και εμείς στη χώρα μας ευρωπαϊκή ατμόσφαιρα ενός αγώνα. Ολοκληρωθεί και εκεί βέβαια ο Μίλκοβιτς είναι αυτός που παίρνει τις πλάτες στην πλάτη του την ομάδα του Ολυμπιακού. Είναι όλοι μαζί να συμπάρχουμε και ο καθένας να υποστηρίζει αυτό που αγαπάει, χωρίς τις pomολογίες, χωρίς αυτές τις ασχήμιες που πραγματικά μαστίζουν τον ελληνικό αθλητισμό. Ο Μίλκοβιτς εδώ προσπαθεί, μάχεται, βγαίνει το διπλάσιο από τον Ουρνάουτ. Του επιστρέφει την μπάλα ο Κουρνέτας, εντυπωσιακή άμυνα από τον Αντρέ. Έρχεται ο Ντεπέστελε να βγάλει για τον Ερπ, δεν μπορεί να περάσει. Ο Τζούλης το σταματά. 21-21, πολύ μεγάλο παιχνίδι. Ο Ολυμπιακός επανέρχεται και πάλι. Το παιχνίδι είναι καταπληκτικό, καταπληκτικός όμως είναι και ο κόσμος στις εξέδρες και η αλήθεια είναι ότι οι ίδιοι ακριβώς άνθρωποι και 4 κύπελα. Πάμε στον Παπαδημητρίου που παίρνει την υποδοχή. Έρχεται ο Μίλκοβιτς που έχει σταθεί στο τέλος του σετ. Και εκεί φαίνονται οι μεγάλοι παίκτες. Ο μεγάλος παίκτης δεν φαίνεται στο 1-0 και στο 1-1. Αλλά όταν... Αυτή τη φορά δεν ρισκάρει. Εύκολα υποδοχή από τον Παπαδημητρίου και πάλι στον Μίλκοβιτς ο Κουρνέδας που βρίσκει ανοιχτή την ευθεία. Ο Στεφάνου δεν μπορεί να απαντήσει στην άμυνα. Πολύ τεχνικό εδώ το χτύπημα του Ιβάν Μίλκοβιτς. Δείτε πως γυρίζει το κορμί του και τον καρπό του και εκτελεί στην ευθεία. Ο Στεφάνου δεν κατάφερε. Μετράει παντού. Σε εγρήγορση. Άμα έχεις το δίπλωμα. Ο πρώτος χρόνος ήταν πετυχημένος από τον Τόμ Χοφ για τον Ολυμπιακό. Εδώ δείτε πως συνδυάστηκε με τον Βασίλη Κουρνέτα. Μαζί πολλά χρόνια στην Εθνική Σερβίας. Ουρνάουτ, ακόμα ένας πρώην Ιουγκοσλάβος, Σλοβαίνος βέβαια. Ουρνάουτ και ο πατέρας του κατοχός του Βελοπερίστος. Ενώ έχουμε εκπληκτικό μπλοκ του Κουρνέτα που δεν θυμίζεται σε αυτό το τομέα, ατομικό μάλιστα. Και ο Λάπας θα πάρει για πρώτη φορά θέση εντός παιδιάς. Θα γυρίσουν οι κάμερες και θα δείτε μετά το replay τον Ηλία Λάπα. 11-10. Ερπ. Ντεπέστελε για τον Λάπα που δέχεται τον μπλοκ Λιπίος και ο Κουρνέτας, κολλητός του φίλος, ο Κουρνέτας του Λάπα, τον σταματάει εδώ, 11-11 θα έχουμε πλάκες αύριο στο καφέ. Εδώ πάντως βλέπετε ξανά την εντυπωσιακή κίνηση του Πασαδόρου του Ολυμπιακού και το στόπ στον φίλο αλλά και συμπαίκτη του στην Εθνική. 15-14 και ο Ντεπέστελε συνεχίζει στο σέρβις. Καλή υποδοχή από τον Ουρνάουτ. Προσποίηση από τον Τόμ Χοφ και έρχεται σε δεύτερο χρόνο ο Ιβάν Μίλκοβιτς να τελειώσει εξαιρετικά τη φάση. Εδώ ο Ιβάν Μίλκοβιτς που ουσιαστικά πήγε σε πάσα πολύ πιο γρήγορη από όσο συνηθίζει με τον Βασίλη Κουρνέτα. Ακριβώς στην πλάτη δείτε του Τόμ Χοφ. Ξέφυγε και από το πράσινο μπλοκ και πήρε τη θέση του Τίνε Ουρνάουτ του δανεικού στον Ολυμπιακό από την Πιατσέντζα. Ακραίου. Μπλοκ εδώ για τους ερυθρόλευκους που μειώνουν 17-19. Δεν περνάει τις μπάλες ο Λάπας και θα κάτσει στον πάγκο, θα ξαναπεράσει ο Αντρέα στο γήπεδο. Σάκης Ψάρα στο σερβίς. Σημαδεύει ποιον, τον Παπαδημητρίου που δυσκολεύεται πάρα πολύ. Κουρνέας βγάζει με μαλσέτα για τον Χριστοφιδέλη που μόλις έχει περάσει το παιχνίδι. Εντυπωσιακή κίνηση από τον Αντρέ. Την επιστρέφει ο Ερπ στον Αγκάμες που μπλοκάρει εντυπωσιακά και αυτός. Μεγάλη φάση και αυτή, πολύ ωραίο βόλεϊ και ο Τζούριτς. Τρομερό μπλοκ, η μπάλα περνάει όμως Παπαδημητρίου. Δεν τελειώνει ούτε εδώ. Έρχεται ο Μίλκοβιτς τελικά να δώσει τη λύση για τον Ολυμπιακό. Ο Ολυμπιακός που πάει στους 18, 26 συγκεντρώσει ο Παναθηναϊκός. Στο δεύτερο σετ, διαφορά πέφτει στους 2 πόντους και θα έχουμε νέες αλλαγές. Πάντως άξιζε τον κόπο η αναμονή. Περιμέναμε πολύ καιρό για αυτό το τελικό ματιστό σέρβις με άλμα. Σημαδεύει τον Τίνε Ουρνάουτ. Καλή υποδοχή από τον Σλοβαίνο. Επιλέγει και πάλι Μίλκοβιτς ο Κουρνέτας και δικαιώνεται. Ουσιαστικά η μισή φάση εδώ πιστώνεται στον Βασίλη Κουρνέτα. Καθώς έβγαλε με ένα μπλοκ τον Ιβάν Μίλκοβιτς. Δεν θα μπορούσε φυσικά ο Σέρβος να έχει πολύ μεγάλο ενδιαφέρον. Εντάξει, δεν έπαιζε και πέρσι που ήταν ο Γιορτάνος βέβαια ο Ορμεγούτης.
Να δούμε πώς θα τα καταφέρει από τη θέση του σέρβις. Η υποδοχή βγήκε από τον Παναθηναϊκό. Ο Ερπ στην επίθεση. Διπλό μπλοκ από Ριβέρα και Σουλτανόπουλο. Ο Πορτορικάνος πανηγυρίζει τον κερδισμένο πόντο για τον Ολυμπιακό που μειώνει σε 16-19. Δείτε πόσο Ντεπέστελε επέλεξε το Ρενό Ερπ. Όμως το διπλό μπλοκ του Ολυμπιακού εξαιρετικά στημένο, δεν άφησε κανένα απολύτως περιθώριο. Ο Σουλτανόπουλος σε πολύ σωστό χρόνο, πολύ καλά τα χέρια του. Ετοιμάζονται να υποδεχτούν. Η μπάλα πάει τελικά μεταξύ Ριβέρα και Παπαδημητρίου. Μπεύονται πρόσφαιρα και το Χρυστοφιδέλης όμως ψηλά εντυπωσιακά να πάρει τον πόντο. 21-19. Εδώ ο Κώστας Χρυστοφιδέλης. Ο καβαλιώτης του Άσου Ολυμπιακού 31 πλέον ετών με ύψος 95. Ο Χρυστοφιδέλης που έπαιξε μόνο στον Καβάλας από το 91 έως το 95 και από τότε συνεχόμενα στον Ολυμπιακό με 5 πρωταθλήματα, 4 κύπελλα, ένα Super Cup και 2 βέβαια και παίκτης όχι μόνο του Παναθηναϊκού αλλά και της αναμέτρησης. Είναι ο καλύτερος μέχρι στιγμής, έχει πολύ λίγα λάθη και έχει βοηθήσει πάρα πολύ τον Παναθηναϊκό να βρίσκεται μπροστά με 2-1 στα σετ και βέβαια να είναι πιο κοντά από τον αντίπαλό του στο να κατακτήσει το φετινό κύπελλο Ελλάδας. Εδώ η προσπάθεια του ηγείται με 2-1. Ρισκάρει ο Τζούριτς, καλή υποδοχή όμως από τον Ανδρέο. Ο Ερπ θα πάρει την επίθεση, μπλοκ από τον Σουλτανόπουλο που το πανηγυρίζει με την ψυχή του ο Δημήτρης Σουλτανόπουλος. Είναι ένα ακόμη στοίχημα που πρέπει να κερδίσει ο Άντερς Κρίστιανσον στο σημερινό παιχνίδι. Ο Δημήτρης Σουλτανόπουλος που πήρε τη θέση του Τόμ Κόβιτς. Άψογη. Υποδοχή από τον Στεφάνο Ντεπέστελε, επιλέγει Αγκάμες με διπλό μπλοκ. Βγήκε η άμυνα από τον Ολυμπιακό. Για να δούμε την επιλογή του Κουρνέτα, είναι ο Ριβέρα που θα προσπαθήσει να νικήσει τον Ντεπέστελε. Υπάρχει συνέχεια όμως από τους πράσινους και πάλι ο Αγκάμες με διπλό μπλοκ. Άμυνα και πάλι από τον Κουρνέτα. Δίκη Μπασαδόρο Χρυστοφιδέλης για τον Μίλκοβιτς. Θα τελειώσει τη φάση για να δούμε αν θα προλάβει ο Στεφάνου. Πολύ καλή προσπάθεια από τον Γιώργο Στεφάνου. Φιλότιμη προσπάθεια να βγάλει την άμυνα. Ήταν πάρα πολύ δύσκολα τα πράγματα όμως για τον λίμπερο του Παναθηναϊκού. Ο Ιβάνο Τρομερός εδώ για τον Ολυμπιακό τέλειωσε τη φάση. Δείτε πώς βγήκε αρχικά η άμυνα. Νωρίτερα, μάλλον αυτή θα είναι που θα αντιμετωπίσει αύριο τον Ηρακλή. Δεν ρισκάρει στο σέρβις ο Μίλκοβιτς όμως είναι καταπληκτικό το διπλό μπλοκ από τον Ολυμπιακό στον Ανδρέα Ανδρεάδη. Φαίνεται ότι έπιασαν τόπο οι οδηγίες του Άντερς Κρίστιανσον σε όλες τις τελευταίες φάσεις. Έχουμε δει ότι σηκώνει διπλό μπλοκ ο Ολυμπιακός. Ο Αγκάμες χτυπάει δυνατά. Είναι καλή υποδοχή, ευκαιρία για τον Χρυστοφιδέλη και πόντο. Ναι, 17-20. Και αν ο Ντεπέστελε είναι ο κορυφαίος παίκτης του Παναθηναϊκού και αυτός που έχει ενορχιστρώσει την επίθεση της ομάδας του με καταπληκτικό τρόπο, από την άλλη σε 2-2 σετ. Σερβίς με άλμα, πολύ καλό, δύσκολη υποδοχή από τον Στεφάνο. Ο Ερπ θα πάει στην επίθεση, αλλοιώνει την προσπάθειά του από τον μπλοκ. Ευκαιρία για τον Ολυμπιακό με τον Ιβάν Μίλκοβιτς που θα τελειώσει τη φάση με τον μπλοκάουτ και το παιχνίδι οδηγείται στο tie break 2-2. Ισοφαρίζει ο Ολυμπιακός, παρακολουθούμε ένα πραγματικά καταπληκτικό παιχνίδι. Να δούμε τον Ερπ στο σέρβις. Ο Ριβέρα θα βγάλει την υποδοχή, ο Κουρνέδας επιλέγει τον Μίλκοβιτς, διπλό μπλοκ από τον Παναθηναϊκό. Δεν μπορεί να σταματήσει τον Ιβάν Μίλκοβιτς. Ο Πανταλέων σημάδεψε τον Ριβέρα, ο Κουρνέδας επιλέγει τον Τζούριτς, αυτός θα τελειώσει τον πρώτο χρόνο. Δύο παίκτες του Παναθηναϊκού σηκώθηκαν μπροστά στον Δημήτρη Τζούριτς, δεν κατάφεραν όμως να τον σταματήσουν. Και για να δούμε αν ο Ολυμπιακός θα πληρώσει με το ίδιο νόμισμα που ο Παναθηναϊκός πήρε το προβάδισμα στο παιχνίδι, δηλαδή τον πρώτο χρόνο. Είπαμε ότι εδώ έχουμε ίσως πιαστεί μπάλα, το τελείωμα των Μίλκοβιτς και οι πανηγυρισμοί. Εδώ ο κόσμος έχει ξεσηκωθεί, πραγματικά οι στιγμές είναι μοναδικές, είναι συγκλονιστικές, πολύ ωραία η προσπάθεια. Νωρίτερα από τον Μίλκοβιτς, βλέπετε εδώ ξανά πώς ολοκληρώνει τη φάση για τον Ολυμπιακό που πλέον το προβάδισμα 5-4 για το παιχνίδι της ομάδας. Σημαδεύει στο Φιδέλη, καλή είναι η υποδοχή. Ο Μίλκοβιτς από την πίσω ζώνη για να τον Οξάρας δεν μπορεί να βγάλει την άμυνα για τον Παναθηναϊκό. Ο Μίλκοβιτς δίνει τη λύση από την πίσω ζώνη στον Ολυμπιακό που και πάλι διευρύνει το προβάδισμά του στους 2 πόντους με τον Ιβάν Μίλκοβιτς να κερδίζει τον μπλοκάουτ. Και ο Παναθηναϊκός ξαναμπαίνει στη διεκδίκηση του τροπαίου. Και ο Ανδρεάδης είναι στο σέρβις για τον Παναθηναϊκό. Από μηδενική βάση δύο ομάδες το 14-14 και πάλι παίζει βόλεϊ ο Ανδρεάδης. Υπολοχή από τον Χρυστοφιδέλη, θα πάρει την επίθεση, θα τελειώσει τη φάση. 15-14 για τον Ολυμπιακό. Πολύ μεγάλο παιχνίδι. Ηγέτης φυσικός είπαμε, 15 ολόκληρα χρόνια με τα ερυθρόλευκα. 15 οι δύο ομάδες. Ο Ντεπέστελε ρισκάρει και αυτός. Καλή υποδοχή από τον Ολυμπιακό. Ο Χρυστοφιδέλης θα έρθει, δεν θα τελειώσει τη φάση. Ευκαιρία για τον Παναθηναϊκό στην κόντρα μπάλα με τον Αγκάμε. Σηκώνεται διπλό μπλοκ, άμυνα από τον Παπαδημητρίου. Πάνω στο φιλέ θα πάρει τη φάση για τον Ολυμπιακό. Εντυπωσιακά ο Μίλκοβιτς 16-15. Ο Μίλκοβιτς, set ball, match ball, πέμπτο. Η μπάλα στο στεφάνι είναι δύσκολα πράγματα για τον Παναθηναϊκό πλέον. Ερπ με το μπλοκ του Ολυμπιακού, πασάρει έξω. Ο Ολυμπιακός είναι κυπελλούχος πια. Είναι οριστικό. Κοιτάξτε τι γίνεται. Μεγάλες στιγμές για τους ερυθρόλευκους και κοιτάξτε πώς το πανηγυρίζουν. Συγκλονιστικός. Ο κύριος Καπράλος θα κάνει την απονομή. Ναι, βέβαια. Εδώ ο Βασίλης Κουνέτας παίρνει λοιπόν το βαρύτιμο τρόπαιο και το σηκώνει. Ο Ολυμπιακός είναι ο κυπελλούχος Ελλάδος για το 2009. Αποθέωση πραγματική. Έπεσε και το καπάκι από το κύπελλο. Αυτό